Αγαπητοί φίλοι, χαίρετε. Πήρα την πρωτοβουλία να δημιουργήσω αυτό το αφιέρωμα στην μνήμη του αγαπημένου μας φίλου και λαμπαδαρίου του Ιερού Μητροπολιτικού Ναού Αγίου Αχιλλείου Λαρίσσης, Κωνσταντίνου Σαΐτη, έτσι ώστε εμείς που τον ζήσαμε και τον αγαπήσαμε, ανατρέχοντας σε αυτό το βίντεο, να τον θυμόμαστε και να προσευχόμαστε υπέρ αναπαύσεως της ψυχής του. Ο μακαριστός Κωνσταντίνος γεννήθηκε στην Λάρισα στις 19 Ιουνίου 1979 και ανετράφη εν παιδεία και νουθεσία Κυρίου υπό των ευσεβών γονέων του. Από μικράς ηλικίας αγάπησε και σπούδασε την βυζαντινή μουσική και υπήρξε μαθητής εκλεκτών ιεροψαλτών και κυρίως ο καλύτερος μαθητής του άρχοντος πρωτοψάλτου της Λάρισσας, Κυρίου Κυριαζή Δασκαλούδη, μαζί με τον οποίο συνυπηρέτησαν επί πολλά συναπτά έτη στον Μητροπολιτικό Ιερό Ναό του Αγίου Αχιλλείου. Σπούδασε επιμελώς την ιερά επιστήμη της θεολογίας και έλαβε πολλές τιμητικές διακρίσεις σε όλους τους τομείς της ακαδημαϊκής του πορείας. Υπήρξε πτυχιούχος της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής Σχολής ο Άγιος Αχίλιος, πτυχιούχος της Ανωτέρας Εκκλησιαστικής Σχολής Θεσσαλονίκης και της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, ενώ κατέστη με βαθμό άριστα και κάτοχος 2 μεταπτυχιακών διπλωμάτων στην μουσικολογία και ετύχανε υποψήφιος διδάκτορ στον τομέα βυζαντινής μουσικολογίας και ψαλτικής τέχνης της Ιδίας Θεολογικής Σχολής.
Ακόμη ευρίσκετο επί πτυχίο και στο τμήμα επιστημών προσχολικής αγωγής και εκπαιδεύσεως του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ενώ μιλούσε απτέστως αγγλικά, γερμανικά και ρωσικά. Ασχολήθηκε ενεργά και με τον αθλητισμό, στον οποίο σημείωσε και εκεί πολλές και υψηλές διακρίσεις. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Λαρίσης και Τυρνάβου, κύριος Ιγνάτιος, ο οποίος γνώρισε εκ της νεότητός του τον αλυσμόνητο Κωνσταντίνο, τον ηγάπησε υπερβολικά και τον χειροθέτησε αναγνώστη και ιεροψάλτη την Κυριακή της Ορθοδοξίας του 2006, μαζί με τον άρχοντα πρωτοψάλτη και διδάσκαλο Κυριαζή Δασκαλούδη, ενώ του ανέθεσε και καθήκοντα λαμπαδαρίου στον Μητροπολιτικό Ιερό Ναό Αγίου Αχιλλείου, κατηχητού της τοπικής εκκλησίας και καθηγητού της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής Σχολής ο Άγιος Αχίλιος, καθώς και εισηγητού των ειδικών λειτουργικών σεμιναρίων και του φροντιστηρίου κατηχητών της Ιεράς Μητροπόλεως. Διετέλεσε ακόμη υπεύθυνος πολλών ραδιοφωνικών και τηλεοπτικών εκπομπών, καθηγητής στη μέση εκπαίδευση και στο δεύτερο ΙΕΚ Λάρισσας, διακεκριμένος εισηγητής σε πολλά θεολογικά συνέδρια και γενικώς όπου ακόμη υπηρέτησε ή διεικόνησε, άφησε μνήμη αγαθού ανδρός, μάχημου και σπουδαίου θεολόγου, λαμπρού μουσικοδιδασκάλου και πιστού τέκνου της Εκκλησίας, την οποία υπεραγάπησε. Αγαπημένε μας φίλε Κωνσταντίνε, ευχόμαστε την στιγμή αυτή να βρίσκεσαι εκ δεξιών του Θεού και να προσεύχεσαι για εμάς. Ας είναι αιωνία η μνήμη σου.